Γεια σας παιδιά, είμαι ο Θωμάς και σήμερα θα παίξουμε free, αλλά έχει βγάλει ένα νέο παιχνίδι για ακόμη μια φορά το παιχνίδι και θα το παίξουμε από ό,τι καταλάβατε μαζί με εσάς και μην μιλάνε τόσο. Το στόχο του σημερινού βίντεο του αλλάξει είναι 5.000 likes. Like. Τώρα πάμε να παίξουμε παιχνίδια και σήμερα παιδιά θα παίξουμε απλά free, αλλά στο καλύτερο παιχνίδι που υπάρχει. Ψάρε, τι έχει βγάλει, εμείς παίξαμε το Γιάννη και ήταν τέλειο. Πάμε ήδη να παίξουμε και θα είναι ελπιδωρή. Πάμε. Και πιάνει το ξέρει, κατάλαβα. Περιμένουμε λίγο παιδιά, καταλάβατε και ναι, πήγαμε. Είναι σκηνή, μας κάνει κάτι άλλο που πρέπει να σκηνή. Τώρα πάμε να παίξουμε και πηγαίνετε αμέσως να το παίξετε. Αυτό πήγα να πω, να το παίξετε. Ένα like, ένα subscribe και φύγαμε στο βίντεο μας. Είναι αυτό εδώ. Αυτό με το εξωτερικό είναι αυτό εδώ στη μέση. Αυτό το παιχνίδι είναι. Πηγαίνετε από εδώ να παίξετε και να πάρει. Και πάμε να παίξουμε μαζί αυτό το τέλειο παιχνίδι. Και μην ξεχνάμε και πολλά παιδιά, ανεβάζω στο ίντερνετ κάποια από τραγούδια που κάνουν έτσι και βέβαια ξέρετε και εσείς, ούτε πηγαίνετε και κάντε ένα like και άμα ένα like απλά και να φτάσουμε τα 160 likes. Ωραία παιδιά, από εκεί που είχε ένα νησί είναι ο Γιάννης. Ο Γιάννης από ό,τι καταλάβετε μένει απέναντι και εδώ ψαρεύουμε. Τι absolutικό. Πάμε να ψαρέψουμε ήδη και πατάμε αυτό. Θα ψαρεύουμε. Θα το ψάρι, το βλέπετε. Κάνουμε έτσι, μπαμ. Πιάσαμε ένα ψάρι. Θα δώσε, τσίμπησα σκατάκι. Καιρό να μου ω παιδιά, έλα ψαράκι το καλό. Κάτι να το περνάνε, κοίτα. Τι δυνατό θα είναι ρε παιδιά αυτό εδώ. Με κοροϊδεύετε εδώ που σε ψάχνουμε. Μα τι θα πάμε να πουλήσουμε. Έχω εγώ απλά να κάνω ώρα. Τα πουλάω, ποτάμε εδώ. Και τα πούλησα και βγάλαμε 40 κάπα. 40 κάπου σημαίνει 40.000 ευρώ, γιατί δεν είναι ψηλά, είναι... Έλα ψαράκι να σε τσιμπήσει τη... Και δεν είναι νέο καλαντή. Έλα ρε, έλα. Είναι ένα τέρας απλά. Είναι διορία θα το... Το ψάρι εκεί φτάνει ρε παιδιά, εντάξει, πόσο δεν το πάμε πέρα. Δεν γίνεται μέχρι πέρα, οπότε θα το πιέσουμε. Πάλι άσπρο είναι. Καλή πεφτωμένια. Αυτό το μακριά, αυτό είναι το πιο μακριά. Τώρα πάμε μέχρι εκεί. Ωραία. Όπα, φτάσαμε και έμψαμε. Εντάξει, είναι καλύτερο. Δεν έχω λόγια, έλα ψαράκι, πήγαινε πίσω και έλα, φοβάται. Και το τσίπησα, έλα εδώ ψαράκι, σατανάς έχω. Πήρε ένα άχρηστο χαζό σατανά, χέστηκα. Έλα, τύχω, μη σε πετύχω, ελεφάντο. Έλα, φέρτο. Έλα ρε, μη φοβάσαι από το καλάμι, τι είναι το πράγμα. Το πιάσα σαν το πιάσα σαν το ποντίκι. Το πιάσα παιδιά σαν το ποντίκι μέσα στο κάτω. Τι είναι αυτό, τι μέτρα είναι αυτό. Έλα.
Βα. Παιδιά, ωραία, το πιάνουμε και αυτό. Όπα, το πιάσαμε. Το πιάσουμε και αυτό. Έλα, και το πιάσαμε. Το ψάρι αυτό είναι. Καλά, πρώτα παιδιά θα το πάρουμε όλα. Και μετά και θα πάρουμε πρώτα αυτά. Και το πιάσα. Είδατε πως είμαι καλούς ο ψαράς, είναι καλούς. Ο Θωμάς ο ψαράς. Ναι, έτσι το βγάλε. Όλοι ομόντο, ο Θωμάς ο ψαράς. Το πιάσα και αυτό. Είδατε, ούτε ζημιά, ούτε γάτα. Θα πιάσουμε και αυτό, το νιώθω, και μετά πάμε μια βόλτα μες στο νησί, να πάμε πιο βαθιά και να πάρουμε πιο πολλά πράγματα. Και πάμε ήδη μια βόλτα με τα μάξι μου και πάω στο απέναντι νησί. Άντε, θα σας δείξω γιατί είναι το νησί. Ίσως έχει μια... δεν τους αρέσει αυτό. Είναι μια γκόμενα. Έτοιμοι να σας δείξω. Ελάτε για να σας δείξω. Βλέπετε, έχει κάτι κάτω της, αλλά άστο. Είσαι πολύ όμορφη να ξέρεις. Σε αγαπώ, μακάρι σε αγαπώ. Πάμε πίσω, κάρτα, ναι, πίσω. Πάμε ξανά να ψαρέψουμε. Τι είπαμε το όνομα? Θωμάς ο ψαράς. Τελευταίο ψάρι και παιδιά, γιατί έχουμε μια δουλειά στην Κύπρο. Θα σας χαιρετήσω συγγνώμη γιατί δεν εξηγητώ στο βίντεο. Πιάσουμε άλλα δύο ψαράκια γιατί είπε να φύγει στη Γερμανία για κάτι. Γιατί φεύγω με τη μαμά μου, γιατί με τον αδελφό μου κάπου, και οπότε θα τραβήξω ένα βίντεο αυτό, τελευταίο, και μετά θα ξανάρθω και θα με γνωρίσετε. Αλλά άλλο ένα ψαράκι και τέλειο, γιατί έχω μια... θέλει η μαμά κάτι στη Γερμανία να πάρει, να μείνουμε εκεί, αλλά θα δείτε ένα βιντεάκι. Το μάτι. Για μια χώνεστε θα είμαστε εμείς εκεί. Οπότε νομίζω πρέπει να τελειώνουμε και κάπου εδώ. Γιατί έχουμε θέλει να πάει στη Γερμανία. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye, φιλάκια πολλά. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Στάς.